είπε να γίνει εθελόντρια πλέον στο Σύλλογο και έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά. Βεβαίως η δουλειά που έκανε δεν ξεχρεώνεται με τίποτα, αλλά ήταν οδεκενήματα, είχαμε λαϊκό προσκύνημα από πολλούς, ήρθανε πάρα πολύ και όπως βλέπεις τώρα εδώ, γι' αυτό επειδή θέλησαν μερικοί να δώσουν το παρόν και την Παρασκευή μέχρι το μεσημέρι, γι' αυτό είναι το πανικό για να... Και άμα έχουν, άμα δεν έχουν δημόσιο πολιτιστία με εσάς την Κυριακή. Όχι, την Κυριακή δεν νομίζω, αλλά την Παρασκευή είπαμε επειδή πολλά άτομα είπαν θα πάνε να πληρωθούν και θα έρθουν ας πούμε για να κάνουν αυτό. Και γι' αυτό είπαμε θα τα κάνουμε όλα. Αλλά είχαμε πάρα πολλά αργότερα και δηλαδή... Βλέπει και καλωστία.